Μανουλιέρο, πού είμαστε? Πες Μαρή, πού είμαστε? Χάλστατ. Χαμότ. Χάλστατ. Χάλστατ. Σου λέει δεν θέλω με αυτό να το λέω, θέλω με αυτό να το τρώω. Εδώ η λίμνη. Α, παπίτσες. Πάπιες. Και εδώ είναι το χωριό. Ναι, είναι τέλειο. Μπράβο ρε μαμά, καλά κάνεις και μας ξεσήκωσες. Ναι, και εδώ παπαρικές άλγες, βουνό. Χαμός. Πανοραμικό. Όντως. Μανούλα, Πώς δεν πήραμε χαίρεσαι? τη φωτογραφική μηχανή, ρε Έχω Στέλλα? το κινητό μου, Πιο Κλοκλό. καλά θα τα έβγαζε. Γιατί το κινητό μου δεν τα βγάζει καλά? Είναι, αλλά εκεί μπορούσα να πάω